Γεια σας αγαπητοί φίλοι, είμαστε εδώ για να σας μιλήσουμε για την αιμοδοσία. Είναι μια πράξη αγάπης και προσφοράς που μπορεί να σώσει ζωές. Ξέρετε ότι κάθε 15 δευτερόλεπτα κάποιος χρειάζεται αίμα? Η αιμοδοσία είναι απόλυτα ασφαλής και διαρκεί μόνο 10 λεπτά. Είναι απίστευτο πως κάτι τόσο μικρό μπορεί να κάνει τόσο μεγάλη διαφορά. Για εμάς, τους μικρούς φίλους σας, είστε οι ήρωες που θέλουμε να γίνουμε μία μέρα. Πολλές φορές οι τραυματίες από ατυχήματα, όπως και οι ασθενείς με καρκίνο, όπως και τα νεογέννητα μωρά, χρειάζονται αίμα και το δικό σας αίμα μπορεί να είναι η σωτηρία τους. Εμείς δεν μπορούμε να δώσουμε αίμα ακόμα, αλλά μπορούμε να σας προσκαλέσουμε. Ελάτε στην αιμοδοσία που διοργανώνουμε με το σχολείο μας στις 18 Δεκεμβρίου στα γραφεία του Συλλόγου Αιμοδοτών Ναυπάκτου Οδός Φαρμάκη 11. Θα σας περιμένουμε το πρωί από τις 8.30 μέχρι τις 9.30 και το απόγευμα από τις 5 έως τις 8. Όσο πιο πολύ έρθετε, τόσες πιο πολλές ζωές θα σωθούν. Και μην ανησυχείτε. Η αιμοδοσία είναι απολύτως ασφαλής. Το σώμα σας θα αναπληρώσει το αίμα γρήγορα και εσείς θα είστε υπερήφανοι για την καλή σας πράξη. Όλοι μαζί μπορούμε να φέρουμε την αλλαγή. Φανταστείτε πόσο ωραίο θα ήταν αν ξέρατε ότι βοηθήσατε έναν συνάνθρωπό μας να συνεχίσει τη ζωή του. Δώστε αίμα, χαρίστε ελπίδα και ζωή. Εναλλακτική αιμοδοσία!